Και μου μυρίζει φράουλα, ρε. Λες και είναι Λίλα Πάουζε μυρίζει. Τι γράφει. Γεια σας! Γεια σας. Φαντάζομαι έχεις καταλάβει τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ, φίλε Αντώνη. Για πες με εσύ καλύτερα. Άλλο ένα challenge. Guess the coffee. Έχεις μπροστά σου 5 καφέδες της Roasters Collectiva και θα σου φέρω 5 εσπρέσο, ένα από τον καθένα, και εσύ δοκιμάζοντας και μυρίζοντας θα πρέπει να κάνεις τη σωστή αντιστοιχεία. Οι καφέδες που έχεις μπροστά σου είναι με τυχαία σειρά: Guatemala Bolsa de la Mayas, Bolivia Alpaca, Colombia Wilmer, Kenya Impala και φυσικά το specialty blend μας Passenger. Πάω να φέρω τους καφέδες και ξεκινάμε. Εδώ θα είναι. Να τι καφέδες. Υπέροχο. Εννοείται σε αυτό το σημείο να σου πω ότι δίνεται μία βοήθεια, το ότι μπορώ να σου πω το cup profile του κάθε καφέ. Μπορεί δηλαδή να με ρωτήσεις, θύμισέ μου ποιο είναι το cup profile της Κένιας, Ναι. Ιμπάλα, ή πες τα μου όλα μαζεμένα. Ό,τι θες εσύ. Ξεκίνα να δοκιμάσεις και το βλέπουμε. Θα βουτήξεις. Δεν φτάνει η μύτη μου μέχρι κάτω, και... Ωραία οι καινούργιες κούπες μας, Για πες σκέψεις. Πού σε πάει. Νομίζω ότι πρέπει να δοκιμάσω και κάτι ακόμα για να δω που Σου με πάει βγάζει αυτό. κάτι έτσι καραμπάμ ή σ' αρέσει καταρχάς. Είναι ωραία. Έχει αρκετή οξύτητα. Οκ. Αλλά επειδή με μπερδεύει λίγο εκείνο από μόνο Ωραία, του. ναι. Πάμε σε ένα. Α, είσαι με τυχαία σειρά δοκιμάζεις. Με τυχαία τα έβαλες, με τυχαία θα Α, δοκιμάσω. όπως τα έβαλα, πονηρέ. Ε? Όπως τα βάλαμε. Μα δεν ξέρω πώς τα έβαλες, αφού είχα γυρισμένη πλάτη. Μιλάς με γρίφους, γέροντα. Λοιπόν, εδώ είναι ότι κατάλαβα, ρε φίλε, τώρα τι να κάνω. Τι νομίζεις ότι είναι αυτό. Αυτό είναι Κολομβία. Δεν είναι. Θα κλειδώνεις σε κάτι. Όταν θα κλειδώσω. Ναι, αλλά δοκίμασε τα όλα. Ρώτα με αν θέλεις κάποιο cup profile, μήπως μπερδεύεσαι, λέω εγώ. Θέλω να μου πεις το cup profile άμα γίνεται Κένια. Στην Κένια θα βρεις σαγκουίνι, floral και μαύρη σταφίδα. Νομίζω για μένα το πιο χαρακτηριστικό στην Κένια είναι τα λουλούδια. Έχει μπερδευτεί. Έχω μπερδευτεί. Δεν θα τον αφήσουμε τώρα στο 0. 5 στα 5 και θα βάλεις χ. Θα με κάνεις πάγωμα εικόνας με ασπρόμαυρη φωτογραφία έτσι. Χ κόκκινο βάρο και στο τέλος βιολιά λυπημένα, ξέρω εγώ. Φλερτάρεις με αυτό, πρόσεχε. Ναι. Λοιπόν, Σου μοιάζουν οι καφέδες αυτοί μεταξύ τους. μου φέρνει αυτός με αυτόν. Αν για κάποιον είσαι σίγουρος, ή ξαναλέω. Αυτός είναι πιο ήπιος. Οπότε θα Άρα πούμε πού σε ότι πάει? είναι το passenger. Κλειδώνεις. Κλειδώνω. Σωστό. Επιτέλους να πάρουμε μια ανάσα, να έχει ένα σωστό. Αλήθεια. Όχι, ρε. Εδώ θα πω ότι είναι η Κένια. Το ήξερα ότι θα πεις στην Κένια. Κλειδώνεις. Ναι, κλειδώνω. Δεν Εδώ είναι η θέλεις κάποιο Κένια. profile, άνθρωπέ μου. Εδώ είναι η Κένια. Είσαι λάθος. Είμαι λάθος. Ναι. Ναι. Εδώ είναι η Κολομβία. Είσαι πάρα πολύ λάθος. Πάρα πολύ λάθος. Να μπορώ να φύγω. Να το αφήσουμε το νούμερο 4. Μπορώ να φύγω. Εδώ είμαι Γουατεμάλα. Πού να σας στείλουμε, δεν ξέρω, για γευσογνωσία. Μπορείς να με στείλεις από εκεί που ήρθα. Δεν νομίζω ότι σου θύμισε Γουατεμάλα για να κλειδώσεις, Είναι πιο δύσκολο από ό,τι φαίνεται Ναι, πραγματικά. σίγουρα όμως. είναι πολύ δύσκολο. Και στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε πολύ πιο διαφορετικούς καφέδες, οπότε ήταν σαφές, δεν είναι. Τώρα είχαμε Explorer, Tucan, Αιθιοπία, που Ναι. εύκολα ξεχωρίζονται. Τώρα αυτή είναι στο ίδιο επίπεδο πολυπλοκότητας, ή περίπου στο ίδιο. Πίστευα ότι θα βρίσκα πολύ εύκολα την αλπάκα, να σε πω. Νομίζω ότι δεν πρέπει να πιω άλλο καφέ. Κάνουμε ένα reset και πάμε να καταλήξεις σε τι είναι τι. Το 4 είναι η Βολιβία. Μόνο το σωστό δεν έχω πει. Καλά που δεν το είπες passenger. Άρα τι είναι το 4, Αντώνη, να τελειώνουμε με αυτό το 4. Γιατί τα θυμάμαι, νομίζω. Μόνο η Γουατεμάλα νομίζω έμεινε που δεν είπα εδώ. Είναι η Γουατεμάλα Σοβαρά. το 4. Στην οποία θα βρεις καραμέλα, butterscotch caramel για την ακρίβεια, ροδάκινο και μήλο. Τώρα που μήπως το λέω, γιατί δεν την πήρες τη βοήθεια που σου παρέχεται, θα σε βοηθούσε. Γι' αυτό δεν πάω στον εκατομμυριούχο. Τα τελείωναμε όλες τις βοήθειες. Στα 50 ευρώ πόσο ξεκινάει. Άρα έχουμε στο 3 και στο 4 ξέρεις τι είναι. Ναι, Το 1, πάμε να κλειδώσουμε. ναι. Λοιπόν,
Εδώ είναι η Κολομβία. Ναι! Να το επιτέλους. Εδώ θα είναι η Βολιβία. Ναι. Και εντάξει, ό,τι έμεινε. Τι? Και τι θα είναι εκεί. Η Κένια. Άκουσα να δεις, Αντώνη. Θα σου δώσω ένα 3 στα 5 πολύ επίκος. Έλα, ρε, εσύ. Πολλά Θα θα. δει το βίντεο η μαμά μου. Και πολύ σου είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ Εμείς, για την Αντώνη, υπομονή σας. Θα τα ξαναπούμε. τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο με καλύτερα αποτελέσματα, ελπίζω. Θα προπονηθώ. Πού τον πας τον Passenger? Θα τον πάρω μαζί μου. Μόνο αυτό βρήκα. Γεια σου, Αντρέα. Hello! Λοιπόν, Τι κάνετε? εμείς είμαστε πολύ καλά. Εσύ έχεις μπροστά σου 5 καφέδες. Έχουμε δυσκολέψει το challenge. Παρόμοιες πολυπλοκότητες μεταξύ τους, εκτός από έναν. Οπότε είναι λίγο πιο δύσκολο να τους βρεις, αλλά πιστεύουμε σε σένα. Καλά κάνετε. Θες να σου πω ποιους καφέδες έχεις μπροστά σου? Ναι. Και πρέπει να μαντέψεις. Αυτή τη φορά έχουμε το Passenger. Specialty Blend Passenger. Α, το αγαπημένο του Θοδωρή. Passenger. Ισχύει. Ναι. Guatemala Bolsa de la Mayas. Ναι. Βολιβία Alpaca. Κολομβία Wilmer. Κένια Impala. Wow. Είναι δύσκολο. Ξεκινάς, δοκιμάζεις. Wow. Και εδώ ο Αντώνης που είναι δίπλα μου και τα Τα βρήκε έχετε όλα. κάνει λίγο τέτοιο. Θα σου δώσει συμβουλές. Λοιπόν, αν με ακούσεις, Θα πας τα με πω καλά. σιγουριά για το 0 στα 5. Μπορώ να τα μυρίσω λίγο πρώτα, Αλίμονο. Το 1 στα 5 θα το βρει, ρε, εσύ. Εντάξει, ναι. Πω, δύσκολο είναι. Εμ, Δύσκολο είναι. εξήγησε στον κόσμο γιατί είναι δύσκολο. Γιατί έχουμε πάνω κάτω σχεδόν τις ίδιες οξύτητες. Εντάσεις νομίζω. Μόνο το Passenger δεν θα είναι λίγο διαφορετικό. Εδώ είναι το Passenger. Ρωτάω. Δεν μπορώ να ρωτήσω, Μπορείς να ρωτήσεις και να σου απαντήσω και θα έχεις χάσει. Α, θα έχω χάσει. Ωραία, τέλεια. Δεν είναι το Passenger. Ευχαριστώ, Ελιάνα. Αυτό είναι το Passenger, κλειδώνω. Σωστό. 1 στα 5. Το 1 στα 5. Αυτό μου θυμίζει πάρα πολύ την Κένια. Μπορώ να πω και κάποιο profiles αν θες. Ναι, μπορείς να μου το πεις. Σαγκουίνι, floral και μαύρη σταφίδα. Κένια. Κλειδώνεις. Ναι. Σωστό. Wilmer. Κλειδώνεις. Ναι. Λάθος. Η μπόλσα είναι. Όχι. Εντάξει, οκ. Κολομβία και Γουατεμάλα, Αλήθεια. Μοιάζουν. Η Γουατεμάλα ψάχνεις κάτι σε καραμέλα γάλακτος, ροδάκινο και μήλο. Και η Κολομβία ψάχνεις ανανά, μέλι, τριαντάφυλλο και αποξηραμένη φράουλα. Λοιπόν, είμαι κατά 95% έτοιμος. Έτοιμος. Και θα πω ότι εδώ είναι η Wilmer. Κλειδώνεις. Κλειδώνω. Άρα εκεί η Γουατεμάλα. Ναι. Σωστός. 4 στα 5 το βρήκες. Το βρήκα. Ναι. Ένα... Μπορεί να μην τα βρίσκα, αλλά Ναι, θα πω βρήκα. τα βρήκα. Μπράβο, Αντρέα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ. Bye. Στα ίδια μέρη. Εγώ θα κάνω το φαν κομμάτι. Το μουσικό κομμάτι στην Ιλιάνα. Γεια σας, φίλοι μου. Γεια σου, Ιλιάνα. Γεια σου, Ιωάννα. Είσαι έτοιμη για αυτό το challenge σήμερα? Ετοιμοπόλεμη. Πόσο είχα την προηγούμενη φορά? Δεν θα έχεις 5 στα 5. Όχι, 3 στα 5. 6 στα 5. Ετοιμάζομαι χαλαρά για το 4 στα 5. Χαλαρά θα λέγαμε. Λοιπόν, πάμε. Έχεις μπροστά σου Γουατεμάλα, Μπόλσα de la Maya. Μάγιας, Βολιβία, Αλπακά, Κολομβία Wilmer, Κένια Ιμπάλα και Passenger. Αν δεν βρω Κολομβία Wilmer που είναι αγαπημένος μου καφές, κόβεται το βίντεο. Πέφτει το κανάλι. Ξεκινάμε. Καλή επιτυχία. Ελλάδα. Αν χρειάζεσαι βοήθεια, μας λες. Αλλήμ. Για Οκ. πες. Πώς αισθάνεσαι γι' αυτό? Όχι, τίποτα. Άμα χρειαστείς βοήθεια με κάποιο cup profile, Πολύ ωραίο. σ' άρεσε, Ξέρετε που με πάει αυτό? Για πες.
Το ξέρω και είμαι σίγουρη ότι είναι αυτό. Είναι η Κένια. Το κλειδώνεις. Ναι. Είσαι σωστή. Ξέρετε να μου πω την κατάλληλα. Ένα στα ένα δυνατά. Παιδιά, μου ήρθε με το που το ήψα. Κατευθείαν ζεύγα, Κένια. έτσι πέρας μπροστά σου. Σαφάρι. Καλά, πιο γρήγορα έχει βρει κάποιος αυτό το επεισόδιο καφέ. Δεν το νομίζω. Ναι, αλλά εγώ έχω κάνει 3 φορές το ίδιο λάθος. Πιο γρήγορα από όλους. Ισχύει. Εντάξει, μετά την Κένια, ρε παιδιά, τι άλλο να βρω. Δεν χρειάζεται τίποτα. Ψάχνω τον Passenger. Και νομίζω ότι τον δοκίμασα πρώτο. Θα δούμε. Passenger. Κλειδώνεις. Πιες λίγο νεράκι. Ξαναδοκίμασε. Όχι. Είσαι σίγουρη, Βίρνα? Είναι αυτός ο Passenger? Και είναι, ξέρω εγώ, η Κολομβία. Θα κνιτζάρω. Θες να σου πούμε τι... Ναι. Κάποιο profile. Ναι. Ποιο χρειάζεσαι. Μπόλσα ντελαμάγιας, είπαμε butterscotch caramel. Peach και apple. Λες να είναι εδώ Γουατεμάλα. Για πείτε Κολομβία, εκτός από dried strawberry. Ανανά, μέλι, Α, τριαντάφυλλο. εδώ είναι η Κολομβία. Το κλειδώνεις. Κλειδώνω, ναι. Είναι λάθος. Είναι λάθος τα κεράκια. Λάθος, Ελιάνα. Όχι. Πώς το έκανες αυτό το Μου βγάλε κάτι Κολομβία? από μέλι. Έχει κάποιο άλλο μέλι. Μέλι δεν έχει κάποιο. Όχι, παιδιά, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Η Κένια πώς, έτσι, παιδιά, ήταν έμπνευση, αλήθεια. Ναι, ήτανε. Μου κάνει σοκ που δεν μπορώ να βρω τον Passenger. Τι σου θυμίζει το τελευταίο που δοκίμασες, ας πούμε. Κάτσε λίγο παραπάνω σε αυτό. Μου κάνει λίγο νάτι. Αλλά μου αφήνει και μία ωραία, έτσι, πολυπλοκότητα, οξύτητα. Τώρα το κατάλαβα. Εδώ είναι Passenger. Κλειδώνω. Είσαι σωστή. Παιδιά, κρατηθείτε, πάω για το 5/5. Ναι, το πιστεύω. Γεια. Πιστεύω σε σένα. Ωραία. Κένια, Passenger. Τους βρήκαμε. Εδώ είναι χάος τώρα. Τα άλλα είναι... Πείτε μου τι έχει Βολιβία σε κάποιο profile. Η Βολιβία έχει βύσσινο, έχει σταφύλι. Λοιπόν, τότε θα πάω στο ότι εδώ είναι η Γουατεμάλα. Το κλειδώνεις. Όχι. Αν κρίνω από τη φάτσα του Ντόνι, δεν κλειδώνω τίποτα. Ρε εσύ. Ωραία, βύσσινο. Άλλο. Το βρήκα το βύσσινο. Κράτα το. Ναι. Εδώ είμαστε. Εκεί κλειδώνεις. Βολιβία. Βολιβία. Ναι. Ναι. Παιδιά. Είδες. Τσουκοτσού. Πας για το 5/5. Τρίζουν οι καρέκλες σας. Τρίζουν. Ωραία. Και τώρα έχουμε Γουατεμάλα και Κολομβία. Καλά, αν εδώ είναι η Κολομβία θα είμαι fail. Γιατί βγήκα και είμαι ο αγαπημένος μου καφές και... Αλλά μάλλον εκεί είναι. Σε τι μέρη σε ταξιδεύει. Μου βγάζει λίγο ροδάκινο. Δάκινο. Εξερεύνησέ το λίγο αυτό. Καλά είμαι. Είσαι πολύ καλά. Ναι. Ναι. Παιδιά, αγριεύτηκα. Γιατί? Δηλαδή, μήπως έχω κάποιο ταλέντο μέσα μου που δεν το ξέρω. Ναι, και εμείς αυτό έτσι. Μη σοκαριστεί. Πίστεψε τον εαυτό σου, Ηλιάνα. Ποιο έχει ροδάκινο. Θα σου πω. Αυτό δεν είναι το αυτή εδώ. Να πούμε το Από πρέπει να προφίλ. μου το προφάιλ. Αυτό. Α, μόνο ένα έχει ροδάκινο. Μόνο στο Οκ, Γουατεμάλα. μου βγάλει και κάτι γλυκό, να σου πω την αλήθεια. Μόνο στο Γουατεμάλα. Άκουσα από ένα πουλάκι. Παιδιά, Αλλά είσαι σίγουρη ότι αυτό που βλέπεις εκεί είναι το ροδάκινο? Καλά το. τι άλλο. Πολύ καλά το πήγες. Θα στεναχωρηθώ αν εδώ είναι η Κολομβία και δεν το βρήκα αμέσως. Αλλά έτσι πάει. Εδώ είναι η Γουατεμάλα Ναι, και εδώ είναι η Κολομβία. Έτσι ακριβώς. έτσι πήγε. Ποια είσαι. Παιδιά, τι γίνεται. Φοβερή. Να ακούσω τους βαθμούς μου. 4/5. Γιατί στεναχώρησε την Κολομβία. Αυτό είναι το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε. Αυτή τη στιγμή αυτό μπορούμε. Εντάξει, για την Κολομβία μου... Τη Το ακούω, ρε στεναχώρησες. παιδιά. Αλλά Το ακούω. τι να κάνουμε. 4/5 ποιος άλλος έχει κάνει.
Ο Αντρέας. Α, οκ. Λοιπόν, φέρτε τα επόμενα, ρε. Γεια! Γεια! Γεια σου, Βίκη. Γεια! Are you ready for the challenge? Ξέρεις τη διαδικασία. Ναι. Έχεις μπροστά σου τους καφέδες Γουατεμάλα, Βολιβία, Κολομβία, Κένια και το Specialty Blend Passenger. Με άλλη σειρά θα δοκιμάσεις, θα μας πεις τη σκέψη σου. Εμείς μπορούμε να σου πούμε το κάπου προφίλ του καθενός. Ξεκινάω. Κάτι έχει. Πολύ δυνατό αυτό. Είναι καλός. Δεν ξέρω τι είναι. Δεν μου έρχεται τίποτα. Τι θέλω να μου πεις. Τώρα αυτό δεν μου έρχεται κάτι ακριβώς. Δεν σου βγάζει κάτι συγκεκριμένο. Ίσως κάτι θα μου πήγαινε και σε nuts, Οκ. αλλά Θα σε έφερνε κιόλας. θα μου πήγαινε και κάτι σε πορτοκαλοειδές. Ωραία, πάμε να Καμία δοκιμάσουμε σχέση. κάτι άλλο. Τίποτα από αυτά, δεν έχει. Πάμε να δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Επόμενο. Α, αυτό είναι ωραίο. Εσένα ποιος είναι ο αγαπημένος σου καφές? Εμένα δεν είναι εδώ ο αγαπημένος μου. Είναι η Αιθιοπία. Α, Αιθιοπία πίνεις. Εντάξει, άρα σου είναι familiar ρε, όλοι αυτοί οι καφέδες, οι περισσότεροι. Είναι Αιθιοπία ή Αιθιοπία. Θεοποιία. Για πες μου λίγο Γουατεμάλα. Λοιπόν, στη Γουατεμάλα, το Bolsa de la Mayas, θα βρεις butterscotch caramel, peach, ροδάκινο και μήλο. Εγώ νομίζω κάτι μου κάνει. Σε τη γειτονιά. Τώρα, εγώ έπια αυτό, αλλά αυτό σκέφτομαι. Σου σκάσε. Αυτό μου έβγαλε κάτι σε... Κάτσε λίγο ξανά. Αυτό μου έβγαλε κάτι... Συνέχεια κάτι σε σαγκουίνι, σκέφτομαι. Σαγκουίνι. Λάμπρα. Ναι, το έχει Κένια κανονικά. Άρα δεν είναι εκείνη. Ευχαριστώ. Επόμενο. Επόμενο. It's giving. It's giving. Ίσως αυτό να είναι η Κένια. Ίσως. Θέλεις να σου πω το προφίλ της Κένιας. Για πες το μου. Σαγκουίνι, floral Ναι. και μαύρη σταφίδα. Ίσως αυτό είναι η Κένια όμως τώρα. Ψάχνω την Κένια, ψάχνοντας την Κένια. Για κάποιο λόγο αυτό μου κάνει ότι είναι Γουατεμάλα. Γουατεμάλα, οκ. Το κλειδώνεις? Θα το κλειδώσω. Λάθος. Τι είναι λοιπόν. Δεν θα πω τι είναι. Α, εντάξει. Θα σου πω ότι δεν είναι η Γουατεμάλα. Εντάξει, αυτό δεν είναι Κένια, αυτό δεν είναι Γουατεμάλα. Επόμενο. Καλά ξεκινάω. Αυτό είναι Κένια. Όχι. Αυτό είναι Κένια. Όχι. Αυτό ήτανε. Δεν Yes. το περίμενα από την Κένια να με προδώσει έτσι. Κι όμως είναι Κένια. Θα πεις με κλαίω. Τι είναι αυτό. Κάτσε, αυτό είναι Κένια. Αυτό είναι passenger. Άντε, Χριστιανή μου, δώσε λίγο τυράκι τώρα να, Αυτό είναι το εύκολο. να γουστάρουμε. Τα άλλα τώρα. Χάνει η Πολύ μάνα το δύσκολο. παιδί και το παιδί τη μάνα. Στα άλλα. Λοιπόν, Βολιβία, πες μου λίγο τι προφίλ έχει. Η Βολιβία έχει sour cherry pie, μαύρη σταφίδα πάλι, grape, blackberry. Αυτό είναι η Βολιβία. Είσαι σίγουρη? Όχι. Ωραία. Δεν θα το κλείσω. Α, κάτσε και αυτό τώρα μου κάνει κάτι. Όχι, αυτό είναι Κολομβία. Ωραία. Λάθος. Αυτό είναι Βολιβία, αυτό είναι Κολομβία. Όχι. Ναι, όμως, Κολομβία είναι Αυτό το είναι- 3. Κάτι μου έκανε τσέρι εδώ, σίγουρα. Δεν Όχι, έχει τσέρι. Στρόμπερι. Α, στρόμπερι, ναι. Ναι, κάτι τέτοιο. Το Μπέρδεψα χαρακτηριστικό τα της berries. Κολομβίας είναι η φράουλα. Το στρόμπερι, ναι. Τώρα... Ωραία, σου έχουν μείνει Γουατεμάλα και Βολιβία. Αυτή τη στιγμή έχεις βρει 1,5 στα 5. Μισό. Όχι, Ένα έχω βρει μόνο. Το μπάτζερ στο δίνω. Πες μου λίγο ποια μου έχουν μείνει ξανά. Βολιβία και Γουατεμάλα. Γουατεμάλα. Α, αυτό είναι Γουατεμάλα. Ναι. Ναι. 3 στα 5. 3 στα 5. Ναι, σιγά μην έχω το ίδιο με τον Αντώνη. Γιατί βρήκες περισσότερο να μην. Όχι, λιγότερα βρήκε. Αλήθεια. Δεν ξέρω, μάλλον. Όχι. Μάλλον. Στο ίδιο επίπεδο απογοήτευσης είστε. 3 στα 5 και πολύ σας είναι. Next. Γεια σου, Βίκη. Γεια σας. Από σένα. Ακραίο στράγγελ είναι.
Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Εννοείται αυτούς τους καφέδες που δοκιμάσαμε και πολλούς ακόμα μπορείτε να τους βρείτε online στο e-shop μας. Κάντε ένα like στο βίντεο, ένα subscribe, γράψτε μας και κάνα comment τι άλλο θέλετε να δείτε από εμάς και εννοείται θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!